Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο και σήμερα θα παίξουμε Roblox. Λοιπόν, παίζω ένα από αμάξια εδώ με τον Βασίλη. Με τον που είμαι αδερφός του. Εντάξει, σταμάτα τώρα. Θα έπαιξες πάρα πολύ. Ωραία. Για να δούμε τι αμαξάκια έχουμε. Ωραία. Παίζω τον BMW. Τι Lamborghini είναι αυτός. Έχω Lamborghini και BMW. Αλλά εγώ παιδιά έχω κάτι καλύτερο. Όντως. Για να το βρω. Έχει 1000 φορές καλύτερο. Για να πάρω την Bugatti. Τι σκουνάρι τόσο. Έχω BMW. Σοκολάι. Δεν καλύτερα. Τα σπάει έτσι. Κομμάτια. Έχει νήτρο. Έχει νήτρο παιδιά. Πολύ καλό. Πρέπει να πάει με 300. Γράς. Τώρα δεν γίνεται κάπως να το κάνω εγώ. Να την πουλήσουμε. Ένα εκατομμύριο πουλιέται φίλε. Πόσο? Παλιά παιδιά είχα αυτή τη Lamborghini Sian. Στην παϊτά παλιά. Πού είσαι ρε? Πού είσαι ρε? Και η Bugatti Bold είναι πολύ καλή. Ρε, και αυτή η Lamborghini. Το Bat. Δείξε λίγο ποια Lamborghini έχω. Lamborghini βρε. Έλα σε μένα. Πού είσαι? Δεν ξέρω. Τι θα λέγατε Έχεις παιδιά? πάει στις τροφές? Δεν ξέρω, περίμενα λίγο. Να την αναβαθμίσουμε. Με ποιο αμάξι είσαι? Λίγο. Όπως κάνω 21 Μην να πάει 260 λάμπα. Τώρα πάμε. Ωραία. Πού είμαστε τώρα εμείς? Τι κάνουμε? Εκεί είμαι από πίσω. Πίσω παιδιά. Ύστερα ο Βασίλη. Κοιτάξτε τη Lamborghini. Έλα πίσω σε μένα. Όπα. Κοιτάξτε τη Lamborghini που έχω. Πάμε κόντρα. Όχι, Δέξου το, δέξου το. Είσαι καροσέλα. Τι γίνεται ρε? Πάμε. Κλέβεις κιόλας εσύ. Κλέβεις. Ρε γιατί σπινιάρει? Σε πέρασα. Στη γέφυρα είσαι. Όπα κόψε λίγο. Και πολύ κίνηση. Δεν πάει άλλο, ρε, έχει βαράει κόφτος. Τώρα Βασίλη. Δεν σου έχω περάσει. Μπροστά μου είσαι. Έλα! Πάμε, τον περάσαμε,
παιδιά, άντε, γεια. Σας φρένω. Μα και πάλι σε μικρά ωραία μπλόγια. Γεια ρε το αγαξί. Τελική όμως πιάνω καλύτερη. Πάμε παιδιά να τον περάσουμε. Άντε γεια. Να γύρω. Εδώ είσαι. Παιδιά είμαστε πρώτοι. Τελείωσε ο αγώνας. Έλα εδώ. Ω στην ερημιά πήγα. Ρε εγώ κόμισα. Όχι είναι μόρα. Πολύ καλή ταχύτητα παιδιά. Αλλά θα ήθελα να πάρω Άλλος ένα είναι επίσης. καλύτερο αμάξι. Επίσης. Δεν πειράζει. Πόσο έχει αυτό? Δεν έχουν βάλει ρε παιδιά καμιά φόρμουλα 1. Να το πάρω τώρα μου αυτά. Όχι, λίγο θέλω. Καστιάρικα. Την εδώ παιδιά την είχα αγοράσει και την είχα τερματίσει. Της τα είχα κάνει όλα αυτά. Όντως, όλη την ώρα με παίρναγε στους αγώνες με τη λάμπα. Ακόμα σπερνάω. Ρε εσύ είσαι μπροστά μου. BMW. Πόσα λεφτά? My cars. Μόνο ένα αμάξι έχω ρε παιδιά. Εγώ μπορώ να τα πάρετε μου. Δεν ξέρω παιδιά, γράψτε μου κάτω στα σχόλια άμα στο επόμενο βίντεο θέλετε να είναι Roblox και να πουλήσω την Bugatti για να πάρω τον BMW. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια. Αλλά για τώρα δεν την πουλάω. Ή παιδιά, μια φορά όταν είμαστε σπίτι μας θα κάνουμε ή Fortnite ή την Ολέρα ή Minecraft. Γράψτε κάτω. Ναι, όντως παιδιά. Γράψτε μου τι παιχνίδι θα θέλετε να κάνω. Fortnite, Minecraft, Gran Turismo ή Farming Simulator 25. 5-22. Ή φόρμουλες ή MotoGP. Ή Φόρμουλα 1 Ή και MotoGP. και MotoGP. Ή και έτσι, πώς λέγεται το άλλο. Astrobot. Ή και Astrobot και το άλλο. Α, το Astrobot εγώ το έχω τερματίσει. Όχι μόνο το Astrobot, το άλλο. Κάτσε εδώ παιδιά που στο πάω. Το μπουκάκι. Unbound. Γράψτε κάτω στα σχόλια. Για μαρσάρουμε. Και όποιο πάει περισσότερα like σε αυτό θα κάνω. Ναι, όντως, γράψτε κάτω στο σχόλιο. Και όποιο πάρει τα πιο πολλά like, όποιο σχόλιο, τότε θα κάνω αυτό το παιχνίδι στο PlayStation. Ναι. Δικιά μου Βασίλη πάει κομμάτι. Δικιά σου δεν θα βάλει. Θα πάρω και το παιδικό. Το δικό σου τέλει τι στιγμή. Δεν ξέρω να κάνω. Πούλησε. Για πάτα λίγο στο κόμβο. Σταμπάτα λίγο. Να έρθω. Κάτσε λοιπόν, θα αγοράσω λίγο Όχι, περίμενε. κάτι αμάξια. Ρε, να δω που είσαι για να έρθω. Περίμενε, είμαι στο κόμβο. Σε ποιον από όλους, έχει 4 κόμβους. 5-6. Γιατί πήρα. Αυτό το πήρα. Μπράβο. Ωραία. Θα μου πεις λίγο που είσαι όμως.
Γεια. Περίμενε μωρέ Βασίλη. Του δεν ξέρεις από Roblox. Είναι αυτό. Εδώ ρε. Έπεσε τώρα. Θα πάρουμε και ένα μπερμπάκι. Ωραία, περίμενε λίγο να δω που είσαι. Στο κόμβο. Ωραία. Σε προς το τέλος του κόμβου εσύ. Τρέχα. Αυτή να τη δοκιμάσω όμως και αυτή μια φορά. Πάει γρήγορα. Ωραία παιδιά, πάμε, φύγαμε. Μείνε εκεί πέρα που είσαι, ωραία. Για να έρθω, εντάξει, μην κουνηθείς. Στην αρετή. Τραβάει πίσω. Έπρεπε να πήγαινε με 300 και 350. Στη Βασίλη τι λέει. Ωραία, δεν είμαι εγώ. Τώρα μπαίνω στο κόμβο μάλλον. Όχι μόνο και δεν θα κάνω. Πόσο αυτή είναι και πάτε σύρεν. ποια μπουκάτι σύρεν μωρέ. Ούτε να μιλάς αυτό. Όχι, γιατί πρέπει να έρθει εκεί. Να πατήσουμε μια καλή πέμπτη. Όχι, δεν κάνει τίποτα. Γιατί φοβάσαι. Δεν Αχα. να το δοκιμάσουμε. Σίγουρα το δοκιμάσαι. Τώρα δεν κάνει τίποτα. Εντάξει, ρε πλάκα. Και ξέρω εκεί που κάτσαμε. Νομίζω από τα 448. Ρε κατηγορίες δείχνει. Μάλλον και θέλει το drift. Έλα, φίλε. Εντάξει, δεν πειράζει. Πάμε από εδώ. Θα κάνει μια κέντρα με αυτόν και μετά. Όχι, περίμενε, έρχομαι. Σίδα! Μπράβο. Έρχομαι, Βασίλη. Ακριβώς εσύ είσαι εδώ στη γη. Λίγο πιο πίσω από εσένα. Εσύ είσαι στον άλλο κόμβο. Όντως τώρα. Πώς τι μακάρι, Βασίλη. Αυτό φλάγει στο βλάκος. Παιδιά, και άμα θέλετε την άλλη φορά όταν είμαστε εδώ να κάνουμε ένα παιχνίδι με ψαρέματα. Στοπ, εδώ. Όπα. Περίμενε. Σε βρήκα. Όχι, είσαι στον άλλο κόμβο, βρε. Τι μου λες εμένα. Όχι. Είδες
Δεν είσαι εσύ. Παιδιά, στο εντωμεταξύ μου γεμίζει την μπάρα με λεφτά. Δεν είναι το καλό. Δεν τραβάει ρε. Περίμενε. Πόπο πως μ' αρέσει το δυσκολία. Έχει πιάσει 1500 βαθμούς. Έλα, γιατί δεν πηγαίνει τόσο. Να σε περνάω τι θες. Μπροστά σου. Έλα ρε, πού είσαι τότε. Ωραία, να σταματήσει. Εκεί πέρα που σταματάει ο αγώνας θα σταματήσουμε και εμείς, οκ. Εντάξει. Σταμάτησε, δεν τραβάει το δικό σου. Με 250 πάει, ναι. Το μήτρο. Με ένα σχεδόν 350. Το ξεφύγει. Σε κρατάει αυτός ο αγώνας. Όπα, σταμάτα. Τερμάτισες. Πώς είναι αυτό. Έχει κι άλλο. Πώς τερμάτισες. Σταμάτησα εγώ. Μπαίνουμε σε ένα άλλο παιχνίδι. Βρες, είσαι τέρμα πίσω. Περίμενα, έκανε. Οκ, περίμενα εκεί που είσαι. Λάμπα είναι περίμενα. Πάμε. Περίμενε ρε, που πας. Σπαθώ να έρθω σε σένα και σε φεύγεις. Όπα, σταμάτω. Έλα να κάνουμε κυκλάκια. Είσαι. Να μπροστάρουμε. Όντως μετά θα βγω και εγώ Και να παίξει μαζί. Θα πατήσεις πάνω μου. Ωραία. Παρά τι έγινε, μπάγκα ρε. Ωραία. Αυτό ήταν, παιδιά, το βίντεο για σήμερα. Όχι ρε, άμα σας άρεσε, like, subscribe και τα λέμε.